Εκεί στο βουνό βλέπεις μια σκιά που κάθεται και αγναντεύει τ' άστρα. Οι σκέψεις της είναι εκείνο το διάφανο σύννεφο που κυματίζει, που ταυτοχρόνως το βλέπεις. Τα αστέρια λαμπυρίζουν μέσα στο μαύρο τοπίο του ουρανού. Τα βλέπεις. Κάθεται σκυφτή σαν να προσεύχεται για κάτι. Πολλές φορές τη βλέπω από το μπαλκόνι μου. Και μέχρι η πρώτη αχτίδα του ήλιου έρθει, είναι εκεί και μετά χάνεται. Όταν γυρίζω το βράδυ από το ταξίδι των ωρών, πολλές φορές την παρατηρώ και περνάνε ώρες που τα μάτια μου καρφώνονται σε εκείνη. Και καμιά φορά αναρωτιέμαι, δεν κινείται? Και το πρωί, πού πηγαίνει? Και μετά κοιτώ τον ήλιο. Μια μέρα λοιπόν, εκεί που το βλέμμα μου στράφηκε προς μια άλλη κατεύθυνση, ένα φως με οδήγησε να ανοίξω ένα μπαούλο. Μ' αναμνήσεις. Μόλις είδα την πρώτη φωτογραφία, χαμογέλασα και θυμήθηκα την κάθε στιγμή εκείνης της φωτογραφίας. Πήγα στην επόμενη, στην επόμενη, στην επόμενη. Και όταν τις είδα όλες, ερωτήσεις με πλημμύρισαν. Και πιο κυρίαρχη. Πώς περνά έτσι ο χρόνος και πώς αυτά τα όνειρα που από μικρή έχουμε σκορπίζουν στο χρόνο. Και πόσο τυχεροί είναι αυτοί που τα πραγματοποιούν νωρίς. Αφού έκλεισα τον μπαούλο, αναρωτήθηκα αν είναι αργά κάποιος να κάνει τα δικά του όνειρα πραγματικότητα. Πραγματικότητα. Και ο χρόνος πώς μπορεί να φτάσει? Ψάχνοντας να βρω τις απαντήσεις, ο ύπνος με πήρε πάνω στον μπαούλο. Και πια ταξίδευα, όπως έκανε και εκείνη η σκιά κάθε βράδυ σε εκείνο το βουνό. Και όταν ξύπνησα, κατάλαβα πως δεν αγνάντευε τ' άστρα, αλλά ταξίδευε στα όνειρά της.